Δευτέρα 9 Μαρτίου 2020. Δημοτικό Συμβούλιο Κοζάνης. Θεματική ενότητα. Ο Δήμος Κοζάνης στη μετά το Λιγνίτη εποχή. Προβληματισμοί για την επόμενη μέρα. Καλεσμένοι. Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Εργατικό κέντρο. Γενόπ ΔΕΗ. Άγκο ΑΕ. Θέματα ημερήσιας διάταξης. Πρώτο. Εξέταση ένστασης δημοτών κατά της με αριθμό 609 του 2018 απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου που αφορά γνωμοδότηση για τροποποίηση σχεδίου στο οικοδομικό τετράγωνο 225 της πόλης της Κοζάνης. Ψηφίστηκε ομόφωνα. Δεύτερο. Κατανομή ποσού 275.590,30 ευρώ πρώτη δόση του 2020 στις σχολικές επιτροπές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του Δήμου Κοζάνης. Ψηφίστηκε κατά πλειοψηφία. Τρίτο. Ενημέρωση σχετικά με τη λειτουργία του Καλλιτεχνικού Γυμνασίου στο Δήμο Κοζάνης. Τέταρτο. Παραχώρηση σχολικών χώρων πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης Δήμου Κοζάνης. Ψηφίστηκε ομόφωνα. Πέμπτο. Έτοιμα προς το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων για την παραχώρηση κατά χρήση έκτασης εμβαδού 29.937,16 τετραγωνικών μέτρων, η οποία εμπίπτει στο ΑΤΑΦ 181, οικοδομικό τετράγωνο 94, οικόπεδο Κλήτους, εντός του συνοικισμού Νεοκλήτους, διανομή του 2005, για την κατασκευή γηπέδου, σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 4, παράγραφος 1, εδάφιο Β, του νόμου 4061 του 2012, όπως τροποποιήθηκε και ισχύει. Ψηφίστηκε ομόφωνα. Έκτο. Έτοιμα προς την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, Διεύθυνση Πολιτικής Γης, Τμήμα Επικισμού Αναδασμού, περί μη προβολής δικαιωμάτων κυριότητας των οικοπαίδων. Α. Αριθμός 258 στο όμικρο ΤΑΦ 27, εμβαδού 15.450 τετραγωνικών μέτρων, καθώς και Β. Τμήμα του αριθμού 593 στο οικοδομικό τετράγωνο 80, εμβαδού 16.333,15 τετραγωνικών μέτρων, συνολικά 31.783,15 τετραγωνικά μέτρα, τα οποία φέρονται αντίστοιχα στα κυρωμένα στοιχεία της διανομής 1983 του συνοικισμού Χαραυγής, ως διαθέσιμο προοριζόμενο για γήπεδο και ως πράσινο, δυνάμει των διατάξεων του άρθρου 22 του νόμου 4061 του 2012, όπως συμπληρώθηκε με την παράγραφο 9 του άρθρου 37 του νόμου 4.235 του 2014. Ψηφίστηκε ομόφωνα. 7. Τροποποίηση της με αριθμό 794 του 2018 απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου σχετικά με αίτημα του Διαμαντίδη Αντωνίου του Νικολάου για υπογραφή του συμβολέου από τον νέο Δήμαρχο προκειμένου να ολοκληρωθεί η συμβολιογραφική πράξη. Ψηφίστηκε ομόφωνα.